Στο προηγούμενο επεισόδιο ήμουν στα Τζουμέρκα. Έμεινα σε ένα από τα καλύτερα μέρη που έχω μείνει ποτέ με το βαν, έκανα πεζοπορία για να φτάσω στο μεγαλύτερο καταράκτη της Ελλάδας και αφού πέρασα από ένα ιστορικό μοναστήρι και κάποια πολύ παραδοσιακά χωριά της περιοχής, στο τέλος οδήγησα και στο πιο ψηλό ασφαλτοστρωμένο δρόμο της χώρας. Τώρα όμως το ταξίδι πρέπει να συνεχιστεί σε άλλα μέρη. Βρίσκομαι λίγα χιλιόμετρα πριν τη Λαμία και κατευθύνομαι προς τα βουνά της Ευρυτανίας. Χρειάζομαι όμως να πάρω κάποιες προμήθειες και μόλις συνειδητοποίησα ότι σήμερα είναι Κυριακή και αυτό θα είναι λίγο πιο δύσκολο από ό,τι υπολόγιζα. Το να βρω ανοιχτό κάτι για να πάρω κάποια βασικά πράγματα. Ελπίζω πως έστω κάποιο μαγαζάκι στο δρόμο μου θα βρεθεί και μετά τις επόμενες ημέρες θα δω τι θα κάνω. Όποιος έχει πάρει τρένο θα το έχει ακούσει το λιανοκλάδι. Τουλάχιστον εγώ μόνο από εκεί το ξέρω. Από τη στάση του τρένου που άκουγα όταν έπαιρνα το τρένο κάποιες φορές. Και τώρα περνώντας πήρε το μάτι μου ότι έχει κανένα δυο ανοιχτά έτσι σούπερ μάρκετ και έκανα αναστροφή να σταματήσω να ψωνίσω μερικά πράγματα για να μην έχω το άγχος μετά αν θα βρω κάτι. Πήρα αρκετά πράγματα. Αρχικά θα βάλω κανένα νερό στο ψυγείο και τα υπόλοιπα μέσα. Θα σας δείξω αναλυτικά τι αγόρασα όταν φτάσω όμως, γιατί τώρα έχω αρκετό δρόμο μπροστά μου. Τώρα είμαι έτοιμος να πάρω τα βουνά πραγματικά, γιατί πάντα οι προμήθειες είναι κάτι σημαντικό όταν είσαι στο βουνό. Στην Ευρυτανία πηγές έχει αρκετές για να γεμίζεις νερό, αλλά πήρα μια εξάδα τώρα να έχω και πήρα και ένα κεφίρ το οποίο και θα με χορτάσει και θα με ξεδιψάσει τώρα. Ένα μπάνιο θα ήταν ό,τι καλύτερο μετά από τόσες ώρες οδήγηση μέσα στον ήλιο. Για να δούμε, θα βρω μέρος. Μπορεί να έχω οδηγήσει πολύ σήμερα για να φτάσω εδώ, αλλά επιτέλους είμαι μέσα στο βουνό. Πλησιάζω τα 1000 μέτρα υψόμετρο και για άλλη μια φορά έχω ενθουσιαστεί που είμαι εδώ, γιατί πραγματικά αυτά τα τοπία, αυτό το μέρος είναι από τα αγαπημένα μου. Καθαρό δάσος, ψηλά δέντρα, αυτό είναι που έλεγα θα πάρω τα βουνά. Τώρα πάντως πάω για την παραλία Αγία Βλαχέρνα και το είχα σημειωμένο στο χάρτη μου και μου το πρότεινε και ένας φίλος. Και νομίζω πως αν είναι καλά δεν θα κουνήσω από εκεί σήμερα, γιατί ήδη έχω οδηγήσει πάρα πολύ. Αύριο θέλω να πάω σε ένα άλλο μέρος με σκοπό να πάω σε ένα φαράκι το οποίο το έχω χρόνια στη λίστα μου, αλλά μέχρι σήμερα δεν έχω πάει. Θέλω 4,5 χιλιόμετρα ακόμα, 9 λεπτά. Αυτό που μένει είναι να δούμε αν θα έχει και νερό εκεί που πάω, γιατί όντως με προβληματίζει το ότι δεν έχω συναντήσει ούτε ένα αυτοκίνητο εδώ και πόση ώρα. Οικισμός Αγία Βλαχέρνα. Από εδώ μπαίνουμε και έχει 4 χιλιόμετρα χωματόδρομο. Λέει ότι απαγορεύεται η είσοδος. Είμαι σε ένα χωματόδρομο εδώ και πόση ώρα και κατεβαίνω. Θέλω να πάω κοντά στη λίμνη, γιατί αλλιώς μπάνιο δεν βλέπω να κάνω. Φαίνεται εδώ μπροστά μου να υπάρχει ένα ρέμα Κρικελιώτης. Έχει διάφορες διακλαδώσεις τώρα, χωματόδρομος από εδώ, από εκεί. Βγήκαμε και πάλι. Ωραίο μέρος, αλλά τα νερά ήταν πολύ ρηχά, δέντρα για σκιά δεν είχε. Είχε ένα υπόστεγο και το είχαν πιάσει εκεί, τα παιδιά καθόντουσαν από κάτω, οπότε δεν είχε κάτι τόσο το θετικό για να πω να κάτσω. Και θα προσπαθήσω να πάω πιο κοντά στη λίμνη, αν και δεν ξέρω αν θα τα καταφέρω, θα δείξει. Τρομερό πέρασμα, τρομερές διαδρομές στην Ευρυτανία για το αυτοκίνητο πραγματικά. Ο δρόμος γενικά είναι σε πολύ άσχημη κατάσταση, πολλές λακκούβες και μιλάμε τώρα για μεγάλες λακκούβες. Σπασίματα στο δρόμο, μπαλώματα, είναι τελείως παρατημένα εδώ πέρα τα μέρη. Θέλω άλλα 17 λεπτά για να φτάσω στον προορισμό μου, αλλά βρήκα ένα σημείο με απίστευτη θέα και δεν γινόταν να μην σταματήσω. Φαίνεται όλη η λίμνη στο βάθος, φαίνεται και η γέφυρα. Αυτή είναι η λίμνη Κρεμαστών και εγώ πάω να βρω κάποιο σημείο της λίμνης που μπορώ να την πλησιάσω με το αυτοκίνητο και από εδώ νομίζω είναι μία από τις καλύτερες θέσεις που μπορείς να έχεις. Δεν ξέρω αν έχει άλλο σημείο που μπορείς να τη δεις τόσο καλά. Φαίνεται όλη. Ο αέρας εδώ είναι δροσερός, στη σκιά είναι πολύ καλά. Αυτό που μου κάνει εντύπωση είναι ότι δεν έχω συναντήσει καθόλου ανθρώπους και αυτοκίνητα σε όλη τη διαδρομή. Δεν ξέρω γιατί. Εδώ εγώ όμως έχω σκουπίδια, τα οποία μιας και βρήκα κάδο είναι καλή ευκαιρία να τα πετάξω.
Μετά από αυτή τη ζέστη που έχω φάει τόσες ώρες να οδηγάω, ένα μπάνιο στη λίμνη θα είναι θειοδόρο. Και εδώ βρήκα μια αφίσα η οποία λέει Summer Party. Την άλλη εβδομάδα είναι αυτό, το άλλο Σάββατο. Λογικά το σημείο είναι αυτό εδώ, αν καταλαβαίνω καλά, που δείχνει τα παγκάκια και πάρτι στο βουνό. Δεν μπορώ να πω ότι με εντυπωσίασε το μέρος. Καθώς κατέβαινα λέω ναι, πολύ ωραίο μέρος, αλλά η άσφαλτος είναι το μόνο σημείο που μπορείς να πατήσεις με το αυτοκίνητο και είναι κατηφορική, που αυτό είναι πρόβλημα για όταν έχεις ένα βαν, το να είναι το έδαφος κατηφορικό. Οδηγάω πάρα πολλές ώρες σήμερα και χρειάζομαι μία ανανέωση. Πρέπει να κάνω ένα μπάνιο στη λίμνη και να φτιάξω κάτι να φάω. Μετά θα σκεφτώ οτιδήποτε άλλο. Αν βολεύει να μείνω εδώ σήμερα, θα μείνω. Αλλιώς θα δω τι θα κάνω. Αν και δεν θέλω να οδηγήσω άλλο. Πραγματικά δεν θέλω να οδηγήσω άλλο σήμερα. Ανοίγοντας την πόρτα και βάζοντας την κουρτίνα, γίνεται σαν τέντα εδώ για να μπορείς να κάτσεις. Μαγιό και πετσέτα. Τώρα να δω πως είναι το νερό της λίμνης. Το περίεργο είναι ότι έχει κύμα. Λίμνη με κύμα, λες και είναι θάλασσα. Από ό,τι φαίνεται από εδώ κατεβάζουν βάρκες για τη λίμνη και έχουν αυτή την κατασκευή. Ωραίο μέρος, τρομερό τοπίο, αλλά δεν έχει και δέντρα για σκιά. Ίσως γι' αυτό δεν το προτιμάνε καθόλου. Ενώ στη λίμνη Πλαστήρα είναι διαφορετικά τα πράγματα. Το κύριο πρόβλημα είναι ότι το αυτοκίνητο είναι κάπως με κλίση και δεν ξέρω κατά πόσο θα μπορέσω να ξαπλώσω το βράδυ εδώ. Ναι. Είναι κάπως περίεργο. Αυτή τη στιγμή αυτό έχουμε, με αυτό θα δουλέψουμε που λένε. Δεν μπορώ να κάνω κι αλλιώς. Τώρα είναι ώρα για μαγείρεμα. Τα πράγματα τα ψιλοτακτοποίησα και στο ψυγείο και δεν σας έδειξα τι πήρα. Πήρα μπανάνες, όπως πάντα, το καλύτερο φρούτο και για το σπίτι και για το δρόμο, γιατί ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορώ να κόψω μία μπανάνα και να φάω. Έχω πάρει αγκούρια, ντομάτες, δεν πήρα πάρα πολλά, 4-5 από το καθένα για να έχω για τις επόμενες ημέρες. Κρεμμύδια, αυτά είναι για να κάνω σαλάτα. Αυγά, τα οποία θα τηγανίσω τώρα 3-4 σίγουρα για να φάω που πεινάω άμεσα, ό,τι πιο γρήγορα αυτή τη στιγμή και σχετικά υγιεινό. Πήρα μια σοκολάτα υγείας, τα νεκταρίνια τα είχα, νερό και αφού έχω και ψυγείο πήρα και γιαουρτάκια για πρωινό ή και για το βράδυ. Τα κρεμμύδια δεν θέλουν ψυγείο, αλλά αφού χωράνε τα βάζω εδώ. Τις μπανάνες τις έχω έξω για να οριμάσουν. Πήρα και ένα ελληνικό καφέ, νερά. Αυτά δεν πήρα πολλά πράγματα γιατί είμαι σχετικά εξοπλισμένος. Δηλαδή έχω και από άλλες φορές πράγματα εδώ πέρα. Και κάποιες κονσέρβες και κάποια μακαρόνια, κάποιες χιλοπίτες, κάποια τέτοια πράγματα, κρυθαράκι. Έχω αρκετά πράγματα εδώ πέρα στο ντουλάπι μου. Να πεινάσω είναι πολύ δύσκολο, γιατί έχω να μαγειρεύω τουλάχιστον, όπου και αν βρεθώ. Πρώτα θα κάνω τη σαλάτα, μετά θα τηγανίσω και μία τα αυγά, να κάτσω να φάω και να κάτσω να ξεκουραστώ και να κάνω μία οργάνωση για αύριο και γενικά για τις υπόλοιπες μέρες, γιατί δεν θα μείνω πολλές μέρες εδώ στην Βρυτανία. Μία μέρα σήμερα, άντε ακόμα και αύριο. Μεθαύριο λογικά θα φύγω. Θα πάω για άλλα μέρη. Πάλι για βουνά όμως. Αυτά τα αγκούρια μυρίζουν αγκούρι. Μπράβο, σπάνιο φαινόμενο. Συνήθως τα αγκούρια μυρίζουν τίποτα. Δεν μυρίζουν τίποτα πλέον τα αγκούρια. Ανυπομονώ για τη μέρα που θα βάλω κήπο και θα έχω τα δικά μου λαχανικά. Είχα παλιά, κάποια μέρα πρέπει να ξαναγίνει αυτό. Δείτε πόσο τέλειο σχήμα έχει το κρεμμύδι. Θα βάλω και ρίγανη και αλάτι και είμαι έτοιμος. Τώρα πρέπει να τηγανίσω τα αυγά, το οποίο είναι πιο δύσκολο από ό,τι νομίζετε. Γιατί όταν έχεις κατηφόρα, κατηφορίζει και το τηγάνι και κατηφορίζει και το λάδι. Αλλά θα πάρω αυτά τα κομμάτια χαρτόνι και θα προσπαθήσω να το υπερυψώσω λίγο από εδώ για να γίνει ευθεία. Νομίζω πως είναι έτοιμο. Λίγο λάδι. Λίγο και στη σαλάτα. Κάτι παρόμοιο κάνουν και με τα αυτοκίνητα, δηλαδή με τα μεγάλα αυτοκινούμενα που δυσκολεύονται να το αλφαδιάσουν και σε άλλα σημεία. Γιατί εντάξει, εδώ τώρα είναι μεγάλη η κλίση. Εδώ είναι αυτοκινούμενο, θα ήταν ακόμα χειρότερα από το δικό μου, γιατί είναι πιο μεγάλο και το αισθάνεσαι πολύ περισσότερο. Οπότε τι κάνουνε, κουβαλάνε κάτι τάκους, τους οποίους τους βάζεις και μπορείς να το φέρεις το αυτοκίνητο πιο καλά στην ευθεία. Εγώ δεν κουβαλάω τέτοιους τάκους, σπάνια θα μου χρειαζόντουσαν και θα μου πιάνανε άσκοπα χώρο. Έχω να φάω πάρα πολλές ώρες, 4 αυγά είναι μια χαρά.
πάλι και προσοχή, μην φύγουν τα πιάτα στην κατηφόρα. Μετά από ένα μπάνιο, ένα καλό φαγητό είναι αυτό που χρειάζομαι για να συμπληρωθεί η μέρα. Η αλήθεια είναι πως χθες το βράδυ δεν κοιμήθηκα πολύ και αυτή τη στιγμή το μόνο που θέλω είναι να φάω και να ξεκουραστώ. Γιατί σήμερα οδήγησα πάρα πολύ. Αλλά πρέπει να οργανώσω και το πρόγραμμα για αύριο. Και πιο πριν, κάποιος που είδε στο Instagram ένα story και κατάλαβε ότι ταξιδεύω, μου στέλνει ένα μήνυμα και μου λέει: γιατί ταξιδεύεις πάντα μόνος σου? Και αν και το έχω εξηγήσει πολλές φορές, ακόμα υπάρχουν κάποιοι που δεν μπορούν να καταλάβουν το γιατί. Καταρχάς, θα πω ότι αν μπορείς να ταξιδέψεις μόνος σου και να περάσεις καλά, προφανώς μπορείς να ταξιδέψεις και με παρέα και να περάσεις ακόμα καλύτερα, που λέει ο λόγος. Γιατί μοιράζεσαι και την εμπειρία. Ο λόγος που ταξιδεύω μόνος μου είναι γιατί πριν φτάσουμε σε αυτές τις στιγμές του φαγητού, του μπάνιου, της χαλάρωσης, έχει προηγηθεί πολλή ταλαιπωρία. Για να ταξιδέψω με κάποιον άλλο, θα πρέπει να είναι παρόμοιος άνθρωπος με μένα. Να τη βρίσκει με την ταλαιπωρία. Γιατί η ζωή στο δρόμο έχει ταλαιπωρία. Να του αρέσει και η στιγμή που θα είμαστε στο δρόμο με τη ζέστη, θα χάσουμε το δρόμο, θα ψάξουμε να πάμε από αλλού, θα μπούμε κατά λάθος σε κάποιο χωματόδρομο γιατί το Google Map είχε κέφια. Είναι όλα αυτά μαζί. Όταν θα βρω αυτό το άτομο που θα του αρέσει η ταλαιπωρία, να είστε σίγουροι πως δεν θα ταξιδεύω μόνος μου. Είναι ώρα να κάνω και ένα καφεδάκι και να κάτσω να οργανώσω λίγο το πρόγραμμα για αύριο, για να δω με ποια σειρά θα πάω στα μέρη που θέλω να πάω. Καφέ δεν μπορώ να κάνω, γιατί έχει αδειάσει το φιαλάκι. Και για να το γεμίσω, έχω τη μεγάλη φιάλη. Έχω πάρει έναν αντάπτορα με τον οποίο μπορώ από τη μεγάλη φιάλη να γεμίζω τη μικρή που χρησιμοποιώ για το μάτι. Γιατί αυτά είναι πολύ πιο ακριβά. Ήρθαν και δύο άνθρωποι για να ψαρέψουν. Πάρκαραν από πίσω και δεν τους πήρα καν χαμπάρι στην αρχή. Συνήθως βγάζω ένα πρόγραμμα εξ αρχής και μετά πηγαίνω και λίγο με το flow. Δηλαδή δεν είναι απόλυτο το πρόγραμμα που βγάζω. Το μόνο σίγουρο είναι ότι όντως σε αυτή τη σεζόν θα πάρω τα βουνά. Και εδώ έχω φρέσκο το νέο σχέδιο από άκρη σε άκρη, το οποίο έχει πίσω το λογότυπο. Επίσης έχει τα βουνά που τα είχα και σε άλλα σχέδια, αλλά πλέον χωρίς το κλειοβάν. Και μπροστά γράφει «Θα πάρω τα βουνά». Πιστεύω είναι κάτι που με εκφράζει απόλυτα και εκτός από εμένα νομίζω πως εκφράζει και άλλο κόσμο. Όποιος έχει πάρει μπλούζα από άκρη σε άκρη ξέρει ότι η ποιότητα είναι πάρα πολύ καλή. Αυτό το λέω για όποιον θέλει να πάρει κάτι δικό μου. Link για να βρείτε όλα τα προϊόντα από άκρη σε άκρη έχω στην περιγραφή. Εγώ θα κάτσω να απολαύσω τώρα την δεύτερη καλύτερη ώρα της ημέρας που φεύγει ο ήλιος, γιατί αύριο είναι μια μεγάλη μέρα. Η καλύτερη ώρα της ημέρας, λίγο πριν ο ήλιος να σηκωθεί ψηλά, έχει μια πολύ ωραία ψύχρα, έτσι, δροσιά, την οποία όλη την υπόλοιπη ημέρα θα την ήθελα να την είχα, όμως δεν πειράζει. Αν δεν είχε ζέστη όλη την ημέρα, δεν θα εκτιμούσα τόσο αυτή την πρωινή δροσιά και τη βραδινή. Ο ήλιος ετοιμάζεται να βγει πίσω από τα βουνά. Το νερό τώρα στη λίμνη βλέπω που είναι ήρεμη, είναι πολύ πιο καθαρό. Ξύπνησα νωρίς, η ώρα είναι 7 παρα 5 αυτή τη στιγμή. Έχω ξυπνήσει εδώ και λίγα λεπτά και είναι μια πολύ καλή ώρα να φάω ένα πρωινό, να πιω και ένα καφέ και να ξεκινήσω να συνεχίσω το δρόμο μου και να πάω στο Φαράγγι που πάντα βρέχει, το οποίο είναι ένα φαράγγι στο οποίο θέλω χρόνια να πάω, και στην Ιερά Μονή Προυσού, ένα από τα πιο ιστορικά μοναστήρια της χώρας αλλά και της περιοχής εδώ. Το απόγευμα ήταν καλά γιατί ο ήλιος έπεφτε από εκεί, οπότε από εδώ είχα σκιά. Τώρα όμως ο ήλιος βγαίνει από εκεί και με το που βγει πάνω από τα βουνά θα αρχίσει να με ζεσταίνει. Βέβαια τώρα είμαι προς κατηφόρα, είναι ανάποδα η κλίση, αλλά δεν πειράζει, δεν θα κάτσω έτσι κι αλλιώς πάρα πολύ. Ένα καλό πρωινό επιβάλλεται για να έχω ενέργεια, γιατί ποιος ξέρει πότε θα ξαναφάω μετά. Εδώ έχω βρώμη, εδώ μερικούς ξηρούς καρπούς και αποξηραμένα cranberries και μύρτιλα και θα κόψω μέσα και μια μπανάνα. Και τέλος θα βάλω και όλο το γιαούρτι. Αν θες μπορείς να βάλεις και μέλι και μαύρη σοκολάτα. Κάποιες φορές βάζω, κάποιες όχι. Τώρα δεν θα βάλω. Είναι ένα από τα αγαπημένα μου πρωινά, το οποίο μπορεί να γίνει είτε με γιαούρτι, είτε με κεφίρ, είτε με γάλα μυγδάλου ή κάτι τέτοιο άμα είναι νηστεία. Είναι ένα δυναμωτικό πρωινό για μένα που έχω μεγάλη μέρα μπροστά μου και σήμερα και δεν ξέρω
τι ώρα θα ξαναφάω. Τώρα θα κάνω και ένα καφέ να πιω και μετά να ετοιμαστώ να πάρω τους δρόμους. Από ό,τι έχετε καταλάβει, κυρίως το πρωί και το απόγευμα βράδυ κάθομαι περισσότερο στο βαν και απολαμβάνω έτσι τα μέρη. Την υπόλοιπη μέρα συνήθως κινούμαι. Έχω βάλει στο πρόγραμμα, όπως σας είπα, να κάνω και κάποιες πεζοπορίες αυτές τις μέρες, πως τώρα δεν έχω κάνει αρκετές. Σε άλλα πράγματα έχω ζορίσει τον εαυτό μου. Σε πεζοπορία θα έλεγα όχι ιδιαίτερα. Εδώ οι απίστευτοι έχουν φτιάξει σχεδία. Βάλανε 4 βαρέλια και από πάνω φτιάξανε μία σαν εξέδρα. Τώρα η λίμνη είναι πεντακάθαρη. Αν και στο φαράγγι που έχω σκοπό να πάω θα έχει νερό και λογικά και εκεί θα κάνω μπάνιο. Ένα μπάνιο στη λίμνη πάντα είναι ωραίο. Αυτά τα τοπία είναι που πραγματικά με μαγεύουν. Είναι από τους λόγους που μου αρέσει να ταξιδεύω με το βαν. Το να ξυπνάω εδώ πέρα μπροστά στη λίμνη και γύρω μου να υπάρχει αυτό το μαγευτικό τοπίο είναι κάτι που και το καλύτερο ξενοδοχείο εμένα δεν μπορεί να μου το προσφέρει. Αυτό εδώ το λες και στεγνοτήριο. Πίσω στο χωματόδρομο, πίσω στο δρόμο μου. Εντάξει, βασικά δεν είναι ακριβώς χωματόδρομο. Σε κάποια σημεία έχει καλό χαλίκι στρωμένο. Εγώ τώρα ψάχνω να επιστρέψω στο δρόμο, τον κανονικό, για να πάω προς Προυσό. Και μετά να βρω πώς θα φτάσω στο φαράγγι, ο οποίος είναι ο κύριος στόχος μου για σήμερα. Το μέρος που έμεινα δεν θα έλεγα πως είναι και από τα καλύτερα που έχω μείνει. Μου άρεσε ότι είχε ησυχία, ότι ήμουν ακριβώς δίπλα στη λίμνη. Όμως δεν είχε καθόλου δέντρα για σκιά, που εντάξει αυτό ήταν κάτι που δεν με ενόχλησε και τόσο. Όμως δεν είχε flat σημείο, που είναι μεγάλο πλήν για μένα. Παρ' όλα αυτά όλα καλά, δεν είχα κουράγιο χθες να ψάχνω για άλλο μέρος. Ήταν μια χαρά για να περάσω ένα βράδυ και να περάσω λίγες ώρες που ήθελα να ξεκουραστώ. Και αν μπορώ να πω κάτι για αυτή τη μεριά εδώ πέρα της Ευρυτανίας, είναι ότι είναι πάρα πολύ ήσυχα. Δεν έχει καθόλου κόσμο, μέχρι και τα σπίτια είναι μετρημένα που έχω δει. Από τη μεριά του Προυσού δεν ξέρω, νομίζω ότι θα έχει περισσότερο κόσμο, εκεί είναι πιο μεγάλα τα χωριά, οπότε πιστεύω πως δεν θα είναι το ίδιο ήσυχα. Τρομερό πέρασμα, μέσα σχεδόν από το βράχο που έχει ανοιχτεί ο δρόμος, και εδώ κάτω είναι το μέρος που είχα πάει χθες για να δω και έμεναν άλλοι. Τώρα βλέπω οι περισσότεροι έχουν φύγει. Λίγα χιλιόμετρα πριν φτάσω στον Προυσό και βρήκα μια απίστευτη πηγή, από τις πιο καλές που έχω δει, αλλά είναι και τα πρώτα δείγματα πολιτισμού μετά από αρκετές ώρες που δεν έχω συναντήσει όχι μόνο ανθρώπους, αλλά γενικά τίποτα από παροχές. 1, 2, 3, 4, 5 βρύσες. Οπότε με την ευκαιρία γέμισα και κάνα 2 μπουκάλια που είχα άδεια. Τι τρομερή θέα είναι, τι τρομερό μέρος η Ευρυτανία. Από τα πιο παρθένα μέρη της Ελλάδας και εύχομαι έτσι να μείνουν κιόλας. Το νερό φαίνεται ότι είναι παγωμένο, για να δούμε όμως πόσο ωραίο είναι το νερό από πηγή. Μου έρχεται να διάσω τα μπουκάλια και να τα γεμίσω όλα από εδώ. Αλλά θα ξαναβρω πηγές. Και έχω ανέβει κιόλας, είμαι στα 900 μέτρα. Ενώ στη λίμνη ήμουν στα 300. Μου μένουν 15 χιλιόμετρα για το μοναστήρι, αλλά και γενικά για τον πολιτισμό. Αυτό ήταν το πρώτο σημάδι πολιτισμού που συνάντησα μετά από ώρες. Λίγα χιλιόμετρα από το Καρπενήσι, μέσα στα βουνά και στην άκρη του γκρεμού, στέκεται εδώ και 1000 και χρόνια η Ιερά Μονή Προυσού. Το όνομά της το έχει πάρει από την εικόνα της Παναγίας της Προυσιώτισσας, η οποία έφτασε εδώ από την Προύσα μετά από πολλές δυσκολίες. Είναι σίγουρα ένα από τα πιο ιστορικά μοναστήρια της χώρας και απόλυτα συνδεδεμένο με την Επανάσταση του 1821 και το Γεώργιο Καραϊσκάκη. Εδώ υπάρχουν οι πύργοι του Καραϊσκάκη, οι οποίοι χτίστηκαν το 17ο αιώνα για την προστασία της Μονής από τους Τούρκους. Συνδέθηκαν με το όνομά του όταν ο ίδιος έμεινε στη Μονή για μεγάλο χρονικό διάστημα για την ανάρρωσή του κατά τη διάρκεια του απελευθερωτικού αγώνα. Μετά την ανάρρωσή του, για να ευχαριστήσει την Παναγία, ασήμωσε την εικόνα της όπως της είχε τάξει. Η Μονή κατά περιόδους γνώρισε πολλές καταστροφές και λαιλασίες, με τελευταία την πυρπόλησή της από τις γερμανικές δυνάμεις κατοχής το 1944. Παρά τις δυσκολίες και όλες τις καταστροφές που πέρασε το μοναστήρι όλα αυτά τα χρόνια, το καντήλι μπροστά στην εικόνα της Παναγίας είναι αναμένο εδώ και 1200 χρόνια.
Είμαι πίσω στο αυτοκίνητο και έφτασε η ώρα να πάω προς το χωριό Ροσκά. Από εκεί θα πάω στο πάρκινγκ που θα πάρω το δρόμο για το Φαράγγι πάντα βρέχει. Δεν έχω ξαναπάει, τις πληροφορίες τις έχω μαζέψει από το ίντερνετ. Ξέρω ότι έχει πολύ περπάτημα μέσα από νερό. Θέλω καμιά ώρα από το μοναστήρι να φτάσω ως εκεί, οπότε ένα-ένα τα βήματα. Υπάρχει ο τελικός στόχος, αλλά υπάρχουν και βήματα που πρέπει να γίνουν για να φτάσουμε στον τελικό στόχο. Πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνω είναι να πάω να δω που θα αφήσω το αυτοκίνητο. Είμαι μόνος μου μέσα σε αυτά τα πανέμορφα βουνά. Έχει πολύ ζέστη, αλλά δεν το σκέφτομαι ιδιαίτερα γιατί το τοπίο είναι πραγματικά εντυπωσιακό. Τώρα αυτό που αναρωτιέμαι είναι αν θα έχει κόσμο εκεί ή αν θα είναι ήσυχα. Επειδή σε αυτό το Φαράγγι δεν μπορείς να πας όλο το χρόνο, μπορείς μόνο το καλοκαίρι, λόγω του ότι τον υπόλοιπο καιρό έχει πάρα πολύ νερό, πιστεύω πως θα έχει κόσμο. Είμαι εδώ και 2 χιλιόμετρα σε ένα χωματόδρομο και λέω θα έχει πλάκα να είναι όλο χωματόδρομος. Δεν ξέρω κιόλας, έχω άλλα 11 χιλιόμετρα, μου λέει ότι είναι 30 λεπτά. Το θετικό είναι ότι βρήκα ταμπέλα. Ροσκά λέει 9, πάντα βρέχει 14. Οπότε συνεχίζω το δρόμο όπως μου λέει η ταμπέλα και εύχομαι να έχει και κάποιο κομμάτι με άσφαλτο και να μην είναι όλο χωματόδρομος, γιατί είναι 11 χιλιόμετρα ακόμα. Είμαι ακόμα μέσα στο χωματόδρομο. Θέλω άλλα 7,5 χιλιόμετρα, 20 λεπτά λέει το Google Map. Και η αλήθεια είναι ότι δεν το περίμενα. Δεν με ξαφνιάζει το ότι έχει χωματόδρομο. Με ξαφνιάζει που είναι τόσο μεγάλος. Θα είναι 14 χιλιόμετρα χωματόδρομος. Με έναν άνθρωπο που μίλησα μου είπε για 4. Είναι ομαλός, ναι. Δεν είναι κάτι τρομερό, δηλαδή από βαθμό δυσκολίας, πέρα από κάποια σημεία. Αλλά είναι πολύ μεγάλη απόσταση. Αν είναι όντως 14 χιλιόμετρα θα είναι η δεύτερη μεγαλύτερη που έχω κάνει. 24 ήταν όταν είχα κατέβει στη Μονή Κουδουμά με το Clio Van. Και προφανώς δεν έχω συναντήσει άνθρωπο. Δύο ενδεχόμενα υπάρχουν. Ή πάω λάθος, δηλαδή από άλλο δρόμο, γιατί μέχρι ένα σημείο έβλεπα ταμπέλες, μετά δεν ξαναείδα. Ή πάω σωστά και με πληροφόρησαν λάθος. Θα μου λυθεί η απορία πιο μετά. Έχω φτάσει στο χωριό Ροσκά. Χωριό. 5 σπίτια είδα εγώ, δεν ξέρω αν υπάρχει κάπου αλλού χωριό. Και τώρα ειδού το ερώτημα. Το GPS μου λέει να πάω από εδώ και οι ταμπέλες λένε να πάω από εδώ. Νομίζω ότι θα ακολουθήσω τις ταμπέλες και ελπίζω να έχω διαλέξει σωστά. Αλήθεια αναρωτιέμαι αν θα υπάρχει κάποιος άλλος εδώ πέρα. Διάλεξα να κάνω αυτό που έλεγε η ταμπέλα, γιατί το Google Map μπορεί να κάνει λάθος. Η ταμπέλα πολύ δύσκολο. Πολύ λίγο ακόμα έχει μείνει, νομίζω πως φτάνω. Μετά από όλο αυτό το χωματόδρομο, σχεδόν 14-15 χιλιόμετρα, τα κατάφερα, έφτασα και όπως το βλέπω μάλλον θα μείνω εδώ σήμερα. Αφού πάω πρώτα στο Φαράγγι, μετά μάλλον θα μείνω εδώ. Έχω βρει ένα σημείο αρκετά καλό. Τα περισσότερα αυτοκίνητα είναι παρκαρισμένα κάπου πάνω στο δρόμο. Εγώ κατέβηκα πιο κάτω και πάρκαρα εδώ στα τραπεζάκια. Έχει και ψισταριές και τέτοια πράγματα. Είναι ψιλοπαρατημένα, αλλά φαίνονται σχετικά καινούρια. Αν και είναι παρατημένα, δηλαδή δεν έχουν κοπεί τα χόρτα και αυτά. Και εκεί στο βάθος έχει και μία μηχανή και μία αιώρα. Κάποιος μένει λογικά. Είμαι στα 600 μέτρα, έχει δροσιά, έχω και τραπέζι. Πιστεύω πως είναι μια χαρά το μέρος για να μείνω εδώ το βράδυ. Πρώτα βέβαια πρέπει να βρω το μονοπάτι που πάει για το Φαράγγι, να πάω στο Φαράγγι και να γυρίσω μετά εδώ. Δείτε πόση σκόνη έχει από το χωματόδρομο. Πάρα πολύ σκόνη. Παντού. Και εδώ ρε φίλε, πώς μπήκε παντού. Αναπόφευκτο αυτό. Δεν πειράζει και ανυπομονώ να πάω να δω το μέρος που δεν σταματάει ποτέ να βρέχει. Πάλι καλά τώρα, έτσι όπως ετοιμαζόμουν να φύγω, πέρασαν κάποιοι άνθρωποι και τους ρώτησα και μου λένε ότι το μονοπάτι ξεκινάει κατευθείαν μέσα από το ποτάμι. Θα βάλω κατευθείαν τα παπούτσια για νερό και θα ξεκινήσω. Καλύτερα να μην κουβαλάω και δεύτερα παπούτσια μαζί. Τέτοια παπούτσια δεν έχω ξαναβάλει, τώρα λόγω της περίστασης πρέπει. Είμαι έτοιμος, μπαίνω στο ποτάμι να ξεκινήσω. Θα βάλω και το ρολόι να καταγράφει πόση ώρα είναι και πόση απόσταση. Και θέλει προσοχή. Νομίζω πως είναι καλή σκέψη να βάλω καπέλο. Και ξεκινάμε. Έχω την εντύπωση πως πρέπει να βάλω την κάμερα μέσα για να μπορέσω να περπατήσω λίγο πιο άνετα το Φαράγγι. Αυτά είναι τα δύσκολα. Το ότι πρέπει να κουβαλάω μαζί και τον εξοπλισμό, ενώ χωρίς αυτόν θα ήταν πολύ πιο εύκολα. Όπως και να έχει, το πιο σημαντικό είναι να φτάσω και να γυρίσω. Βολεύουνε τα παπούτσια θαλάσσης, να πω την αλήθεια,
Αν και πιο παλιά μου φαινόταν λίγο αστεία. Σειρματογέφυρα από πάνω. Δεν ξέρω από πού πας για να την περπατήσεις, αλλά θα άξιζε. Θα μου άρεσε κάτι τέτοιο. Εντάξει, στην αρχή με φόβησε λίγο, γιατί ήταν κάπως απότομα εκεί πέρα τα νερά και τα βράχια. Τώρα είναι πιο βατό. Μου έχουν πει ότι έχει και βαθιά σημεία που θα χρειαστεί, λέει, να φτάσει το νερό και πάνω από τη μέση μου. Και εκεί θα είναι το δύσκολο κομμάτι. Αλλά αυτό που βλέπω είναι πραγματικά πάρα πολύ ωραίο. Μου θυμίζει τον Αχέροντα που πάλι περπατούσαμε μέσα στα νερά, αλλά εκεί είχε πάρα πολύ κόσμο και δεν μπορούσες να το χαρείς και πάρα πολύ. Έπρεπε να πας μεγάλη διαδρομή. Εδώ τώρα είμαι τελείως μόνος μου. Πολύ εντυπωσιακό φαράγγι. Πραγματικά στην κάμερα δεν μπορεί να φανεί το πόσο εντυπωσιακό είναι. Και επίσης δεν μπορεί να φανεί το πόσο μεγάλη είναι η απόσταση και πρέπει να ψάχνω να βρω το πιο κατάλληλο σημείο για να περάσω. Εκεί που είναι μαζεμένος ο κόσμος είναι το σημείο που είναι πιο βαθύ. Πέρασα από εκεί και συνεχίζω. Τώρα όμως πρέπει να είμαι προσεκτικός γιατί το περπάτημα μέσα από τα βράχια συνεχίζεται. Δείτε λίγο άγρια ομορφιά, δείτε. Σε αυτή τη χώρα, εκεί που λες εντάξει, τα είδα όλα, τι άλλο θα δω. Πάντα κάτι υπάρχει για επόμενο. Αυτό μοιάζει με ζούγκλα. Και σαν να βλέπω τους καταράκτες στο βάθος. Τι μέρος είναι αυτό? Καταράκτης που τρέχει καθαρό νερό και άλλος καταράκτης που βρέχει και στο βάθος αυτό που θέλω εγώ. Μέσα στην καρδιά του βουνού. Είμαι τυχερός γιατί δεν είναι κανένας άλλος, είμαι μόνος μου και δεν γίνεται να κάθομαι απλά να το κοιτάω. Πρέπει να μπω να κάνω το μπάνιο μου. Μετά από τόση οδήγηση σε χωματόδρομο, πιστεύω το χρειάζομαι. Το τοπίο μιλάει μόνο του, αυτό είναι το φαράγγι πάντα βρέχει, στο μέρος που πάντα βρέχει και μπορείς να έρθεις μόνο το καλοκαίρι γιατί τον υπόλοιπο χρόνο η πρόσβαση είναι πολύ δύσκολη γιατί είναι γεμάτο με νερό. Η διαδρομή ήταν μόλις 1 χιλιόμετρο και κάτι και σχετικά εύκολη, τα παπούτσια βοήθησαν, αυτή είναι η αλήθεια. Εσύ κάνε subscribe για να μην χάσεις κανένα από τα επόμενα βίντεο και μέχρι τότε δες ένα από τα προηγούμενα επεισόδια.